Ο Δήμος Πέλλας γιορτάζει και σας καλεί για δεύτερη χρονιά στην Παραμυθούπολη με οικοδεσπότη τον Άι Βασίλη, όπου ετοιμάζεται να υποδεχθεί μικρούς και μεγάλους στα Γενιτσά, σε ένα χώρο γεμάτο λάμψη, χρώματα, στολίδια και μουσική. Από 1 Δεκεμβρίου μέχρι 6 Ιανουαρίου και για 37 συνεχείς ημέρες, ο πεζόδρομος και το Πολύκεντρο μεταμορφώνονται για να φιλοξενήσουν ένα παραμυθένιο χωριό, όπου μπορούν όλοι να πλάσουν τα χριστουγεννιάτικα όνειρά τους στο σπίτι του Άι Βασίλη, στο ζαχαρόσπιτο, στο μαγεμένο δάσος, να στείλουν τα γράμματά τους στο ταχυδρομείο του Βόρειου Πόλου, να συναντήσουν ήρωες των παραμυθιών, να διασκεδάσουν στο παγοδρόμιο, στο καρουζέλ, στο τρενάκι, να παρακολουθήσουν θεατρικές παραστάσεις, συναυλίες και άλλα πολλά. Ο Δήμος Πέλλας σας καλεί στην Παραμυθούπολη του Χριστουγέννου από 1 Δεκεμβρίου έως 6 Ιανουαρίου. Ελάτε να διασκεδάσουμε!